Παρακαλώ, η πρώτη ερώτηση. Χαίρετε, είμαι ο Νικόλας Κυριακίδης, είμαι ο ιδρυτής του οργανισμού Οξυγόνο, ένας οργανισμός ο οποίος εργάζεται για τη βελτίωση της δημοκρατίας, των θεσμών και του κράτους δικαίου και διοργανώνει το Cyprus Forum και τρέχει το νόμο Platform, μια πλατφόρμα παρακολούθησης του έργου της Βουλής. Συγχαρητήρια στον έντιμο Γενικό Εισαγγελέα για την εξαιρετική διάλεξη και επίσης στον κύριο Χατζημιχαήλ και τον κύριο Παρασκευά για αυτήν την πολύ σπουδαία ευκαιρία που δίνουν σήμερα για συζήτηση. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ στο ζήτημα του ελέγχου των εξουσιών του Γενικού Εισαγγελέα, διότι στο τελευταίο Rule of Law Report της Ευρωπαϊκής Επιτροπής αναφέρθηκε ότι είμαστε το μόνο κράτος μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς κανένα μηχανισμό ελέγχου στις αποφάσεις του Γενικού Εισαγγελέα. Κύριε Γενική, χαίρομαι που έχετε αναφέρει ότι ήδη συζητείτε και το μελετάτε και αν κατάλαβα καλά, κλείνετε προς την λύση της ιεραρχικής, του ιεραρχικού ελέγχου των αποφάσεων. Θα ήθελα να πω υποτύπων ταπεινής εισήγησης, το οποίο κάτι που αναφέραμε και στη Βουλή. Κατά την άποψη μου, πρέπει να ζητηθεί τεχνική βοήθεια για αυτό το ζήτημα από τον DG Reform, από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, όπως έγινε, πιστεύω, επιτυχημένα και στη μεταρρύθμιση της δικαιοσύνης. Και ο λόγος είναι αφενός διότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει πρόσβαση για να μελετήσει και λύσεις που δίνονται σε άλλες χώρες που ενδεχομένως να αντιμετωπίσαν τέτοια προβλήματα. Και το δεύτερο, δυστυχώς, είναι διότι οποιαδήποτε λύση δοθεί εκ των έσω, θα πιστεύω και παραδοσιακά αντιμετωπίζεται με καχυποψία στην Κύπρο. Οπότε, έστω μια συνεργασία μαζί με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ή το Συμβούλιο της Ευρώπης, πιστεύω θα είναι υποφελής για να δοθεί μια λύση η οποία δεν θα δώσει τροφή σε οποιαδήποτε καχυποψία. Και επίσης πιστεύω ότι αν αυτό το ζήτημα τα επόμενα χρόνια επιληθεί, θα αποφορτήσει και τον Γενικό Εισαγγελέα και τα επόμενα χρόνια από αυτήν την καχυποψία που δέχεται και από αυτήν την τοξικότητα που δέχεται συνεχώς, διότι είναι άλλο να αποφασίζει μόνος του Γενικός Εισαγγελέας και είναι άλλο να υπάρχει και δυνατότητα προσφυγής σε έναν άλλον όργανο, είτε ιεραρχικών ή δικαστικών. Διότι πραγματικά πιστεύω ότι αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ τη λειτουργία των θεσμών, οι αποφάσεις του Γενικού Εισαγγελέα, είτε για δίωξη είτε για μη δίωξη, να ελέγχονται ή να υπάρχει δυνατότητα ελέγχου και από έναν άλλον όργανο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κυριακίδη. Νομίζω έχουμε πει από την πρώτη ερώτηση, ήταν πολύ βαθιά. Ευχαριστώ. Οπότε είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Με μεγάλη χαρά είμαι εδώ να απαντήσω τις όποιες ερωτήσεις, εύκολες, δύσκολες. Χαίρομαι που μας δίνετε η ευκαιρία να επικοινωνήσουμε και απευθείας, κύριε Κυριακίδη. Είμαι γνώστης και των θέσεων σας και των κριτικών σας και των δραστηριοτήτων που κάνετε για να καλύψετε αυτές τις ευαισθησίες που έχετε και οι οποίες σε κάποιο βαθμό αφορούν τον Γενικό Εισαγγελέα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ποτέ δεν αποφασίζει μόνος το Γενικό Εισαγγελέας αυτές τις αποφάσεις του αν θα γίνει ή δεν θα γίνει ποινική δίωξη. Πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχει μια ιεραρχία. Υπάρχουν εξειδικευμένοι δικηγόροι σε όλα τα επίπεδα οι οποίοι χειρίζονται τα θέματα αυτά και έτσι απλώς για να σας ενημερώσω πώς λαμβάνονται οι αποφάσεις, ξεκινούν από τον δικηγόρο που μελετά την υπόθεση, θα πάει στον προϊστάμενο του, από τον προϊστάμενο του θα πάει στον τμήματάρχη του, από τον τμήματάρχη του θα πάει στην εισαγγελέα που χειρίζεται τα θέματα του ποινικού δικαίου, μετά θα πάει στο βοηθό Γενικό Εισαγγελέα και κάποιες υποθέσεις πολύ σοβαρές θα έρθουν και κοντά μου. Δεν λαμβάνονται οι αποφάσεις με ελαφρά την καρδία. Πολλές φορές για κάποιες από τις υποθέσεις που ακούγονται και ξέρουμε ότι θα έχουν αντίκτυπο, η μελέτη που γίνεται είναι τεράστια και καθόμαστε, το βασανίζουμε με ομάδα δικηγόρων σε όλα τα επίπεδα, ο καθένας εκφράζει την άποψη του και συνήθως καταλήγουμε σε εκείνον το οποίο θεωρούμε όλοι ότι είναι το πιο σωστό. Πρέπει να σας πω ότι ποτέ μα ποτέ
δεν λαμβάνουμε υπόψη το δημόσιο αίσθημα. Θεωρώ ότι θα ήταν έγκλημα, και το έχω πει πολλές φορές, ότι την ημέρα που θα αισθανθώ ότι η οποιαδήποτε απόφαση μου λαμβάνεται με γνώμονα το τι θα ικανοποιήσει την κοινή γνώμη, θα είναι η μέρα που θα πρέπει να πάω σπίτι μου. Πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί έχουμε την τάση να στείνουμε λαϊκά δικαστήρια, έχουμε την τάση να αποφασίζουμε ποιος θα έπρεπε και ποιος δεν θα έπρεπε να πάει σε μια ποινική υπόθεση και ποιος όχι. Ξεκινάτε από ένα απλό θέμα. Δεν γνωρίζει ο κόσμος, αυτοί που κάνουν την κριτική, δεν γνωρίζουν τα γεγονότα που γνωρίζει οι συνάδελφοί μου και εγώ. Εκείνα πάνω στα οποία εμείς βασιζόμαστε είναι τα γεγονότα τα οποία αναλύονται προσεκτικά από τον δικηγόρο που έχει μελετήσει έναν τεράστιο όγκο μαρτυρικού υλικού. Πρέπει να λάβει υπόψη του πάρα πολλά κριτήρια. Δεν είναι αρκετό απλώς να λες ότι υπάρχει μαρτυρία. Πρέπει να υπάρχει αποδεκτή μαρτυρία. Πρέπει να υπάρχει μαρτυρία που να μπορεί να οδηγήσει σε καταδίκη. Πρέπει να έχει γίνει σωστά η διερεύνηση. Πρέπει να έχει... Και μετά μπαίνεις στο θέμα του δημοσίου συμφέροντος, που είναι η δεύτερη βαθμίδα, που πλέον μπαίνουν άλλα κριτήρια μέσα. Να μην σας φάω πάρα πολύ χρόνο, να πάω ακριβώς στην ουσία του ερωτήματος σας. Το πρώτο που θέλω να πω επομένως είναι ότι δεν είναι η απόφαση αυτή και αυτά τα πολύ μεγάλα δικαιώματα που έχει βάσει του συντάγματος ο Γενικός Εισαγγελέας ποτέ δεν λαμβάνονται ελαφρά την καρδία. Λοιπόν, ναι, συμφωνώ μαζί σας ότι για πρώτη φορά το κράτος δικαίου έκαμε το 2023 ως σχόλιο το γεγονός ότι οι αποφάσεις του Γενικού Εισαγγελέα είναι η μόνη χώρα της Ευρώπης που δεν υπόκειται σε ένα θεωρητικό έλεγχο είτε εκ των έσω είτε εκ των έξωθεν. Επομένως, το ίδιο το κράτος δικαίου έχει αφήσει το ενδεχόμενο η λύση να είναι εκ των έσω ή σε εξωτερικών όργανων. Προβληματιστήκαμε, διότι θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό για τη χώρα μας να ακολουθεί τους κανόνες του κράτους δικαίου, και γνωρίζετε ότι όσο περνά ο καιρός και η Ευρώπη γίνεται πιο αυστηρή στα θέματα τήρησης του κράτους δικαίου. Προβληματιστήκαμε. Καταρχήν ξεκινούμε από την αρχή του συντάγματος, που λέει ότι το Σύνταγμα καθορίζει το Γενικό Εισαγγελέα ως τον αποκλειστικό άτομο το οποίο μπορεί να πάρει αποφάσεις για το θέμα της δίωξης ή της μη δίωξης. Ο Γενικός Εισαγγελέας και μόνο. Άρα για να πάμε σε οποιοδήποτε εξωτερικό όργανο θα πρέπει να τροποποιήσουμε το Σύνταγμα. Σημαίνει ότι εκείνο το οποίο έχει ξεκάθαρα κριθεί από τα δικαστήρια ως το ανέλεκτο δικαίωμα του Γενικού Εισαγγελέα με βάση το Σύνταγμα, θα πρέπει να το τροποποιήσουμε με συνταγματική μετατροπή. Ίσως να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε το θέμα της συνταγματικής μετατροπής, της αλλαγής συνταγματικών όρων. Είμαι βέβαιος ότι οι καθηγητές έχουν θίξει και ο κύριος Πρίτανης έχει θίξει το θέμα του διαχωρισμού των εξουσιών, το οποίο πάλι θα χρειαστεί συνταγματική μετατροπή. Οπότε δεν θα ξοδέψω περισσότερο χρόνο απαντώντας σας αυτήν την ερώτηση. Απλά θα σας πω γιατί έχω έντονες απόψεις και μεγάλες ανησυχίες για το πώς μπορούν τέτοιας φύσεως συνταγματικές πρόνοιες, οι οποίες έχουν το δικοινοτικό χαρακτήρα τη δεδομένη στιγμή να τροποποιηθούν, αλλά θα προχωρήσω να σας πω πώς αξιολογήσαμε το εσωτερικό ή το εξωτερικό, τον εσωτερικό ή τον εξωτερικό έλεγχο. Για να καταλάβετε μια σοβαρή ποινική υπόθεση για την οποία πρέπει να πάρουμε απόφαση, μπορεί να έχει μαρτυρικό υλικό το οποίο να είναι από 60 μέχρι 100 ή και πολύ περισσότερα box files. Για να τον μελετήσει μια ομάδα λειτουργών της νομικής υπηρεσίας χρειάζεται μερικές εβδομάδες. Και επαναλαμβάνω, η μελέτη δεν είναι απλώς να διαβάζεις τι λένε η αστυνομία ή τι λένε οι μάρτυρες. Πρέπει να κάτσεις να δεις
την κάθε λεπτομέρεια για να καταλήξει στο συμπέρασμα το οποίο πρέπει να κάνει ο κάθε άνθρωπος που παίρνει αυτή την απόφαση. Δεν μπορεί να οδηγήσει τον κόσμο στα δικαστήρια αν δεν έχεις μια ορατή πιθανότητα να καταλήξεις σε καταδίκη. Σοβαρό μέτρο το να πάρεις μια ποινική δίωξη δημιουργεί τεράστια προβλήματα και ζημιές και οικονομικές και άγχος και στον οποιοδήποτε. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι και πρέπει να οδηγούμε στο δικαστήριο εκείνες τις υποθέσεις που θεωρούμε ότι υπάρχει ορατή πιθανότητα να εξασφαλιστεί καταδίκη. Σκεφτείτε τώρα εκείνες τα 100 ή τα 80 box files τα οποία έχουμε εμείς και τα έχει μελετήσει μια ομάδα από εξαιρετικά έμπειρους, εξειδικευμένους δικηγόρους οι οποίοι είναι μπαρουτοκαπνισμένοι, όπως τους λέμε, στα δικαστήρια, στα ποινικά δικαστήρια και ξέρουν πολύ καλά τις δυσκολίες και τα προβλήματα που μπορεί να γερθούν σε μια ποινική δίκη. Φανταστείτε να υπάρχει δυνατότητα δευτερογενούς ελέγχου της απόφασης του Γενικού Εισαγγελέα, αυτής της ομάδας δηλαδή, από ένα δικαστήριο. Και φανταστείτε τώρα να πάω να πάρω εγώ στο ανώτατο δικαστήριο 100 box files και να τους πω, κύριε Ταμέα, αποφάσισα ότι δεν θα πάρω την υπόθεση του δικαστήριου. Σκεφτήκατε τι όγκος δουλειάς στα ήδη βεβαρημένα δικαστήρια μας θα δημιουργηθεί και γιατί να θεωρήσουμε ότι εκείνος ο δικαστής που θα αναθεωρήσει την απόφαση του Γενικού Εισαγγελέα είναι καλύτερα σε θέση να κρίνει αν η απόφαση του Γενικού Εισαγγελέα είναι σωστή ή όχι. Και εκεί όπου υπάρχει αυτή η δικαστική αναθεώρηση, ίσως να ξέρετε ότι είναι πολύ περιορισμένη και σε πολύ περιορισμένες περιπτώσεις εξασκείται, εκεί όπου φαίνεται ότι η διεργασία που έγινε στο γραφείο του Γενικού Εισαγγελέα έπασχε γιατί δεν ακολουθήθηκαν εκείνα τα κριτήρια που πρώτον καθορίζουν το πότε αποφασίζεις να πάρεις μια υπόθεση στο δικαστήριο και δεύτερον, σωστά ή λαθασμένα κρίθηκε το δημόσιο συμφέρον. Με αυτήν την ανησυχία της αλλαγής του συντάγματος και της δυσκολίας που θα έχει ο δικαστής και το φόρτο εργασίας που θα δημιουργήσουμε αν την πάρουμε στα δικαστήρια, αποφασίσαμε εκ πρώτης όψεως να προχωρήσουμε με τον καθορισμό κάποιας εσωτερικής διαδικασίας αναθεώρησης, την οποία επεξεργαζόμαστε και την οποία μόλις είμαστε έτοιμοι θα ανακοινώσουμε. Θα κριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και θα το δούμε στην πορεία. Πρέπει επίσης να καταλάβουν και να καταλάβει όλος ο κόσμος ότι το σύστημα το οποίο έχουμε στην Κύπρο δεν είναι το ίδιο με το σύστημα που έχουν όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρετε ότι με την αποχώρηση της Αγγλίας έχει περιοριστεί πολύ η δύναμη των χωρών κοινοδικαίου. Βασικά έμειναμε εμείς και η Ιρλανδία και κάπως η Μάλτα. Δεν είναι εύκολο στους οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης με μια εντελώς διαφορετική λειτουργία της εισαγγελίας. Ο εισαγγελέας είναι εντελώς διαφορετικός ο ρόλος του στο υπηρετικό δίκαιο. Δεν είναι τόσο εύκολο να ζητήσουμε αυτή τη βοήθεια. Τη βοήθεια πιστεύω ότι για τούτον το συγκεκριμένο θέμα πιστεύω ότι μπορούμε να εξασφαλίσουμε μελετώντας το τι γίνεται στις χώρες κοινοδικαίου και προσπαθώντας να δημιουργήσουμε μια διαδικασία την οποία μόλις τελειώσει, όπως σας είπα, θα την παρουσιάσουμε στο κράτος δικαίου. Ελπίζω να σας ικανοποιεί. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Έλα, Νικήτα. Αυτό, αν επιτρέπετε, κύριε Γενική και δόκτωρα Κυριακίδη, είναι ακριβώς το θέμα ότι και με την περίφημη μεταρρύθμιση των θεσμών, αυτό που κάναμε, ότι πήραμε ένα σύστημα έτοιμο από την Αγγλία ή πολύ στην Ιρλανδία και το φέραμε κατευθείαν. Δεν έγινε καμία εμπειρική μελέτη σοβαρή. Καταλαβαίνω ότι κάναν κάποιες προσπάθειες, δηλαδή ακόμα και εμπειρικές εργασίες οι οποίες γίνανε και μπορούμε να συζητήσουμε κάτι και το εργαστήριο του Κυριακίδη και ο Άνδρος Καπαρδής από εμάς και λοιπά στο παρελθόν. Αλλά δεν έγινε
καμία εμπειρική μελέτη για το πώς λειτουργεί η δικαιοσύνη. Είχαμε ένα παλιό αγγλικό σύστημα, πήραμε ένα καινούριο, αυτό με τους Ευρωπαίους. Ήμουνα στη συνάντηση που κάνει η ακαδημαϊκή, υποτίθεται, με την Επιτροπή Dyson. Το πήραμε έτοιμο, το φέραμε. Στην πολιτική δικονομία αυτό μπορεί να γίνει. Πάλι συζητάμε, επειδή μιλάω σε παλιό δικηγόρο, ουσιαστικά είναι λίγο ο Θεός ξεχώρισε δικούς του. Το να πιάσει την κυβερνητική. Και εγώ θεωρώ ότι αν μου βάζαν από την αρχή να σχεδιάσω σύστημα θα ήταν διαφορετικό. Και εσείς ενδεχομένως και όλοι μας. Αυτή τη στιγμή το να πάρεις ένα σύστημα απ' έξω και επειδή συνήθως όταν καλούμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, τι γίνεται. Έχουμε κάνει και εμείς, ας πούμε, εδώ πέρα μέσα κάποια πράγματα και ως Πανεπιστήμιο, το ΕΚΛ κλπ. Τρέχεις, το φέρνεις πέρας. Μερικές φορές δέχονται εδώ να περάσουν τους θεσμούς με τη λογική ότι έχουμε ήδη πάρει τα λεφτά, πρέπει να το κάνουμε. Γίνεται αυτό το πράγμα. Feedback δεν υπάρχει και πολλές φορές είναι από καλή πίστη δεν υπάρχει feedback, γιατί ο φόβος είναι ότι αν φέρεις πολύ feedback μέσα θα μπλοκαριστεί η μεταρρύθμιση και είσαι υπόλογος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εσύ σαν project, το έχω σαν project leader αυτό το πράγμα. Και καταλήγουμε σε μια κατάσταση, ας πούμε, στην οποία περνάμε κάτι, δεν ξέρω αν θα ισχύσει ή όχι. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όσον αφορά τη νομική εκπροσώπηση του κράτους, θέλει κατανόηση συστήματος, γιατί όντως, ακόμα και με την Αγγλία μέσα, δεν ξέραμε τι θα γινότανε. Είμαστε μόνο όντως εμείς και η Ιρλανδία. Η Μάλτα είναι όντως μια πολύ διαφορετική περίπτωση. Είναι κάπως ανάποδη από την Κύπρο η Μάλτα. Και όχι μόνο στα στερεότυπα που λέγαμε για το 50. Και ούτε η Ιρλανδία είναι αντίστοιχη. Και επειδή βαρέθηκα με όλο σεβασμό, και διάφορα εσάς, να ακούω ακόμα και από ανθρώπους που ήταν πολιτικώς προϊστάμενοι στην αρρύθμιση, να μιλάνε για το φέραμε, ας πούμε, δικαστήρια όπως η Ιρλανδία, που δεν τα έχει η Ιρλανδία τα δικαστήρια. Δηλαδή, είναι καλό όταν θα γίνει συζήτηση, είναι καλό να υπάρξει εμπλοκή και πραγματικός διάλογος ουσιαστικά. Κατά τα άλλα, όσον αφορά τις προτάσεις που κάναμε εμείς, για παράδειγμα, ναι, ο ιστορικός έλεγχος είναι ο πρώτος τρόπος να καλυφθούν πράγματα και να δούμε τι γίνεται μέσα. Και οι Εγγλέζοι αυτό κάνανε επίσης με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, οι Εγγλέζοι φέρανε μια ελεγκτική υπηρεσία νομικούς, η οποία ελέγχει το Crown Prosecution Services. Δεν ήταν δηλαδή ότι απ' έξω και δεν ξέρω τι κλπ. Υπάρχει ο φόβος, δεν έχω κανένα φόβο με το εξαστικό σύστημα της Υπηρετικής Ευρώπης, αλλά υπάρχει ο φόβος ότι ή θα πάρουμε κάτι απλά από συναλλού και από βγάλχαρος, ή απλά θα φέρουμε κάτι που δεν κολλάει. Και δεν είναι ότι απλά αυτό που με κάνει καλό στην ΕΣΔΑ, λόγω χάρη, με κάνει αυτόματα να ξέρω πώς λειτουργεί το σύστημα. Αυτό δεν πάει στον πολύ καλό συνεργάτη που ξέρει εθνικό δίκαιο, αλλά πάει σε άλλους. Ναι.